χαμηλό τηλέφωνο όμως. Είναι smartphone. Για να σε παίρνω και όταν κάνεις τη ζύμη των μαντί. Εντάξει, κορινάκι. Γεια σου, ρε κορινάκι. Ωραία. Τέλεια. Κορίνα έτοιμη. Ολοκλήρωσα. Μ' αρέσει έτσι όπως το πετάς. Λοιπόν, 1, 2, 3. Μέσα τα κάνω αυτά. Γέμισε και ένα. Πάμε να ξέρω αυτό, χωράκι είναι. Πι. Το κάλυψα. Παίρνουμε και ένα. Θέλω να με ανεβάσεις στο ίντερνετ και μετά να πεις. Πολύ έβαλες. Πολύ έβαλα. Θα το βγάλω τώρα. Περίμενε. Τι να πω. Η φίλη μου δασκάλα Για πληροφορίες. κάνει τα τέλεια μαντί. Όχι φίλη μου δασκάλα. Μαζί τα κάνουμε. Δεν τα κάνω μόνη. Μαζί τα κάνουμε. Μαζί θα τα πάμε. Ναι. Για πληροφορίες. Κρατήσεις. Τέλειο. Δώστε τηλέφωνο. Τέλειο. Τέλειο. Τέλειο.